Καλησπέρα αγαπητοί μου, τι κάνετε, πώς είμαστε? Λοιπόν, απόψε θα πούμε δύο λόγια για το σώμα μας. Για το σώμα μας που μιλάμε πάντα. Γιατί μιλάμε πάντα για το σώμα μας? Διότι το σώμα είναι αυτό το υπέροχο εργαλείο που έχουμε, με τον οποίο εμείς ζούμε αυτή τη ζωή. Με τον οποίο εμείς καταλαβαίνουμε αυτή τη ζωή. Δηλαδή, ό,τι ζούμε, το ζούμε μέσα από το σώμα μας. Το φαΐ, το ποτό, την εργασία, τις δουλειές, το ένα, το άλλο. Οτιδήποτε και μας συμβαίνει και το καταλαβαίνουμε μέσα από το σώμα. Μία κούραση, μία ταλαιπωρία, μία εγχείρηση, ένα πονοκέφαλο, όταν μας πονάει το στομάχι μας, όταν πίνουμε πάρα πολύ. Οπότε, τι πρέπει να κάνουμε αυτό το σώμα το καημένο που υποφέρει και τα τραβάει όλα? Το σώμα μας είναι ο Ιερός Ναός. Ο Ιερός Ναός, μέσα από τον οποίο ο Θεός μας μιλάει, είναι το σώμα μας. Γιατί είναι το σώμα μας ο Ιερός Ναός? Το σώμα μας είναι ο Ιερός Ναός γιατί μέσα του βρίσκεται η ψυχή. Βρίσκεται αυτό το δείγμα από το Θεό. Βρίσκεται ο Θεός μέσα σε αυτό το σώμα. Γι' αυτό το σώμα είναι ο Ιερός Ναός. Αυτός είναι ο Ιερός Ναός. Δεν είναι οι εκκλησίες που πάει ο κόσμος και φυλάει εικόνες, φυλάει πέτρες και το ένα και το άλλο, πράγματα που δεν έχουν ψυχή. Όχι. Ο Θεός είναι ζωντανός, είναι ψυχή, είναι ενέργεια και κάθεται και μένει μέσα στο σώμα μας. Είναι η ψυχή μας. Γι' αυτό το σώμα είναι ό,τι πιο σημαντικό έχουμε σε αυτή τη ζωή και πρέπει να το προσέχουμε πάρα πολύ. Γι' αυτό το σώμα μας πρέπει να είναι... Το σώμα μας είναι η πρώτη ευθύνη. Η πρώτη και η κυρία ευθύνη που έχουμε στη ζωή μας. Γι' αυτό πρέπει να το προσέχουμε πολύ, να το διαχειριστούμε πολύ καλά, με αγάπη, με προσοχή, ωστόσο να μην πονάει, ωστόσο να είναι πάντα καλά, διότι όσο καλύτερα είναι το σώμα μας, όσο πιο όμορφα, ξεκούραστο και καλά νιώθει το σώμα μας, τόσο καλύτερα θα είναι και η ψυχή μας. Γιατί έχουμε πει αυτά είναι όλα συνδεδεμένα. Μυαλό, σώμα και ψυχή είναι συνδεδεμένα, είναι ένα. Οπότε όταν προσέχουμε το σώμα, προσέχουμε και την ψυχή. Προσέχουμε και το Θεό. Σεβόμαστε και το Θεό. Γι' αυτό πρέπει να αρχίζουμε να αγαπάμε λίγο το σώμα μας και να το προσέχουμε λίγο. Γιατί εδώ μέσα είναι η ψυχή μας. Εδώ μέσα είναι ο Θεός. Οπότε προσέχοντας το σώμα και όταν το διαχειριζόμαστε καλά και με αγάπη και με προσοχή, είναι σαν να διαχειριζόμαστε με προσοχή και με αγάπη και το Θεό επίσης. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι η πρώτη ευθύνη στη ζωή του καθενός. Διότι η αλήθεια είναι ότι όταν δεν μπορούμε να προσέχουμε τον εαυτό μας, δεν μπορούμε να προσέχουμε κανέναν. Αν δεν μπορούμε να προσέξουμε τον εαυτό μας, κάτι κακό μπορεί να μας συμβεί και να μην είμαστε σε θέση να υπηρετήσουμε ή να προσέχουμε τα παιδιά, την οικογένεια και οποιονδήποτε άλλον. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε και να το καταλάβουμε και να μην το ταλαιπωρήσουμε πάρα πολύ και να μην το κακοχειριζόμαστε πάρα πολύ μέχρι αηδίας πως κάνουμε καμιά φορά, αλλά να το προσέχουμε λίγο και να καταλάβουμε πόσο σημαντικό είναι και για τη ζωή μας και για την υγεία μας και για το Θεό μας και για την πίστη μας. Γιατί λέμε ότι αγαπάμε το Θεό, αλλά αν ισχυριστούμε ότι αγαπάμε το Θεό, σημαίνει ότι αγαπάμε και την ψυχή μας, την οποία την έχουμε από Αυτόν. Έτσι, οπότε αγαπάμε το Θεό, αγαπάμε την ψυχή μας, αγαπάμε το σώμα μας και τον προσέχουμε. Έτσι συνδέονται τα πράγματα.
Καληνύχτα σας.